Και εκείνο που εκτιμάω πάρα πολύ, δεν έχω ηχογραφήσει ποτέ μαζί του, είναι ο Νταλάρας. Κάποτε είχες πει ότι δεν ταιριάζει η φωνή του στις δικές μου δουλειές. Όχι. Λάθος. Ήταν λάθος. Ήταν λάθος, έτσι. Ναι. Τον εκτιμάω πάρα πολύ. Είναι άνθρωπος που το πονάει αυτό που και ασχολείται με το αντικείμενο. Ασχολείται, το εκτιμάει αυτό που κάνει. Πιστεύεις ότι κάποια τραγούδια αν τα ερμήνευε ο Νταλάρας θα είχαν άλλη τύχη δικά σου? Τύχη άλλοι θα είχαν. Τύχη άλλοι. Δεν ξέρω πόσο καλύτερα θα θα είχαν. Τον έχω ακούσει να κουρδίζει την ορχήστρα και βούλωσα τα μάτια, δηλαδή ούτε μαέστρος δεν την κουρδίζει έτσι. Και με μια κιθάρα. Νομίζω, Δήμο Μούτσι, ότι ο Νταλάρας εφήβρε τον εαυτό του σε όλα τα επίπεδα. Δηλαδή πάλεψε πάρα πολύ και αγωνίστηκε για όλα όσα κατάφερε μέχρι σήμερα. Είναι καταρχήν σπουδαίος μουσικός. Ναι, κυρίως γι' αυτό μιλάω. Και τη φωνή του βελτίωσε απίστευτα από το ξεκίνημά του. Η φωνή του είναι αυτή που είναι, εντάξει. Ή σ' αρέσει ή δεν σ' αρέσει. Αλλά σαν μουσικός μιλάς στην ίδια γλώσσα καταρχήν.